Δεν ξέρω πλέον πώς αλλάζει, πώς μεταβάλλεται το πλαίσιο των κοινωνικών σχέσεων. Ακριβώς, Λευτέρη, δεδομένου του ότι έχουμε μάθει να επικοινωνούμε σε καθεστώς αγγίγματος, θα έλεγα, με βάση την έρευνα την οποία αναφέραμε και την προηγούμενη εβδομάδα, το 85% των Ελλήνων τον τελευταίο μήνα δεν έχουν κάνει χειραψία. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα ισχυρό πλήγμα ουσιαστικά. Ξέρεις, η απτική επαφή θα έλεγα ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό είδος επαφής. Πολύ πολύ σημαντικό είδος επαφής. Βεβαίως μετά ίσως την οπτική επαφή. Αλλά ωστόσο θα θυμίσω και στους τηλεθεατές μας τα πειράματα τα οποία είχαν γίνει αρκετά χρόνια πριν, αρκετά δύσκολα πειράματα και κακά ως ένα σημείο πειράματα, χρησιμοποιώντας πυθικά και λοιπόν ένας Harlow, ουσιαστικά είχε δημιουργήσει κάποιες μητέρες οι οποίες ήταν συρμάτινες, ναι, και κάποιες μητέρες οι οποίες ήταν υφασμάτινες. Οι συρμάτινες μητέρες τάιζαν τα πυθικάκια, ενώ οι υφασμάτινες μητέρες δεν έκαναν τίποτα απολύτως στα πυθικάκια. Από ό,τι φάνηκε από το πείραμα το συγκεκριμένο, περισσότερο από μια απλή παροχή, η σχέση μητέρας και παιδιού σχετίζεται με την ανακούφιση και τη ζεστασιά. Δεδομένου ότι τα πυθικάκια πήγαιναν στις υφασμάτινες μητέρες προκειμένου να αισθανθούν ανακούφιση, σιγουριά και ασφάλεια, και απλά και μόνο πήγαιναν στις συρμάτινες μητέρες απλά και μόνο για να φάνε. Δε σε κάθε κίνδυνο που εμφανιζόταν έτρεχαν στις υφασμάτινες μητέρες. Άρα λοιπόν η απτική επαφή είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερο πείραμα το οποίο υπάρχει και το οποίο είναι μάλιστα εν εξελίξη, τα οποία γίνονται από τρία μεγάλα έτσι, πανεπιστημιακά ιδρύματα, το Σακραμέντο, το Πανεπιστήμιο του Σακραμέντο, της Αγίας Πετρούπολης και από το Τωρίνο, με το οποίο από εκεί μαθαίνω ουσιαστικά και την εξέλιξη του πειράματος, δείχνει, ξέρεις, ότι η απτική επαφή έχει αρχίσει ήδη από την ενδομήτρια ζωή. Συγκεκριμένα, έχουν βάλει αγγείους, διζυγότες αγγείους, που έχουν δηλαδή δίδυμα και τα οποία βρίσκονται σε δύο σάκους, στον υπέρηχο για πολλές φορές τις οποίες τις πέρασαν. Και συγκεκριμένα φαίνεται ότι μέχρι τον έκτο μήνα υπάρχουν κάποιες κινήσεις οι οποίες γίνονται είτε από το κάθε ένα έμβριο αγγίζοντας το σάκο, είτε από το ένα έμβριο να αγγίζει το άλλο έμβριο, είτε το έμβριο να αυτοχαϊδεύεται, να χαϊδεύει τον εαυτό του. Το εντυπωσιακό, ξέρεις ποιο είναι, ότι από τον έκτο μήνα και μετά φαίνεται ότι ο χρόνος όπου το ένα έμβριο, μιλάμε για διδύμους, έτσι, διζυγότες διδύμους, όπου το ένα έμβριο αγγίζει το άλλο έμβριο, τριπλασιάζεται. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι η απτική επαφή ξεκινάει ήδη από την ενδομήτρια ζωή, την έχουμε ανάγκη ήδη ίσως από την ενδομήτρια ζωή, και αυτό ίσως με βάση αυτό το πείραμα το οποίο βρίσκεται εν εξελίξη φαίνεται ότι είναι και η βάση της ενσυναίσθησης. Άρα επηρεάζεται, και αυτό που ρωτάει ο κόσμος είναι τελικά πώς επηρεάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός με το να μην προχωράει σε άγγιγμα, με το να μην προχωράει σε αγκαλισμό, πώς επιδρά στην ψυχοσύνθεσή μας και αν επιδρά τελικά. Ξέρεις, θα έλεγα, ξεκινώντας από τα θετικά του, ότι οι συχνές αγκαλιές τι κάνουν? Οι συχνές αγκαλιές φαίνεται ότι μειώνουν την ταχυκαρδία, μειώνουν την αρτηριακή πίεση, τονώνουν το ανοσοποιητικό, όπως λέγαμε και την προηγούμενη εβδομάδα, και φαίνεται ότι μειώνουν και το στρες και το άγχος. Από εκεί και πέρα υποδομούνται καλές και φιλικές σχέσεις, πολύ καλές και φιλικές σχέσεις, ενώ φαίνεται ότι οι καλές και φιλικές σχέσεις βασίζονται στην καλή πίστη και στην εμπιστοσύνη, και υπάρχει απελευθέρωση της ορμόνης οξυτοκίνης, όπως λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, η οποία είναι ορμόνη η οποία ενισχύει και το ανοσοποιητικό. Περίεργο, έτσι, σε εποχή στην οποία δεν θέλουμε αγγίγματα, υπάρχει μια ορμόνη η οποία με κάποιο τρόπο βελτιώνεται μέσω των αγγιγμάτων ουσιαστικά. Από εκεί και πέρα, οι άνθρωποι οι οποίοι βιώνουν τη σωματική επαφή, Λευτέρη, είναι λιγότερο βίαιοι, και αυτό έχει φανεί και από πειράματα. Θα λέγαμε ότι η πρώιμη σωματική επαφή, για παράδειγμα ο φυλασμός, έτσι για να αναφέρω κάτι, ανοίγει το δρόμο για συναισθηματική σταθερότητα του ατόμου. Άτομα δηλαδή τα οποία έχουν στερηθεί τη σωματική επαφή από μικρή ηλικία, είναι άτομα τα οποία μπορεί να εκδηλώσουν αργότερα βίαιες συμπεριφορές. Και όχι μόνο ίσως. Υπάρχουν ωστόσο άνθρωποι, Νίκο, οι οποίοι μπορεί να χαίρονται με αυτή την εξέλιξη. Θέλω να σου πω, δηλαδή και προ-κορονοϊού εποχή και τώρα γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι δεν ήθελαν να κάνουν χειραψίες. Υπάρχουν όντως τέτοια περιστατικά? Και πώς επιδρά όλο αυτό πλέον, η νέα κανονικότητα, η νέα πραγματικότητα στην ψυχοσύνθεσή τους? Νιώθουν δικαιωμένοι, θα μπορούσα να σου πω, να σε ρωτήσω. Σαφώς υπάρχουν άνθρωποι, πολύ ωραία ερώτηση. Σαφώς υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ίσως μεγάλωσαν σε περιβάλλοντα στα οποία η σωματική επαφή είχε εντός εισαγωγικών ποινικοποιηθεί. Δηλαδή, με κάποιο τρόπο ουσιαστικά δεν είχαμε το τακτικό άγγιγμα μέσα στην ίδια την οικογένεια. Από εκεί και πέρα είναι άνθρωποι οι οποίοι πιθανά εμφάνισαν κάποια ψυχοσωματικά προβλήματα. Ξέρεις, άμα προσπαθήσουμε να τους πούμε, να τους περιγράψουμε αυτούς τους ανθρώπους, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν ζουν καλά, δεν αισθάνονται καλά όταν βρίσκονται σε περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται παιδιά. Όχι μόνο τα δικά τους παιδιά, αλλά και άλλων παιδιά. Από εκεί και πέρα είναι άτομα τα οποία προτιμούν το χειμώνα παρά το καλοκαίρι, ίσως γιατί δεν τα έχουν καλά με το σώμα τους, όπως φαίνεται. Προφανώς αποφεύγουν τις αγκαλιές,
προφανώς δεν ζητούν, δεν αποζητούν, δεν θέλουν νέες σχέσεις. Και από εκεί και πέρα είναι συχνά κλειστά άτομα, εσωστρεφή άτομα, πιθανά με κάποιες παθολογίες. Για παράδειγμα, παθολογία η οποία σχετίζεται με το ότι το άτομο δεν αποζητά ή τη θέλει, αν το θέλει διαφορετικά, αλλά ενεργά δεν την αποζητά την επαφή, είναι η κατάθλιψη. Όπως επίσης μιλούμε για πολλές εσωστρεφείς προσωπικότητες, για κοινωνικά αποσυρμένους ανθρώπους, τους οποίους εμείς τουλάχιστον οι παρικούντες στην ψυχική υγεία τους ονομάζουμε σχιζοειδείς ανθρώπους. Από εκεί και πέρα μιλάμε για ανθρώπους με συναισθηματική πολλές φορές επιπαίδωση, δηλαδή για ανθρώπους που έχουν σοβαρά ψυχιατρικά προβλήματα, ψύχωση, σχιζοφρένεια, τα οποία κάνουν τις λεγόμενες ξύλινες αγκαλιές, οι αγκαλιές οι οποίες είναι χωρίς συνέστημα. Ωστόσο, είναι άτομα στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, που μάλλον έχουν στερηθεί τη ζεστασιά της ανθρώπινης αγκαλιάς. Αυτό το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, της απτικής επαφής, αν θέλεις. Ωραία. Και αυτό που θα αναρωτιέται βεβαίως ευλόγως αυτή τη στιγμή ένας τηλεθεατής ο οποίος μας βλέπει, ωραία. Και τι κάνω από εδώ και στο εξής. Σε ένα λαό, σε μια κοινωνία που είχε επενδύσει κακά τα ψέματα συναισθηματικά, φιλικά, επιχειρηματικά, θα μπορούσα να το προεκτείνω, στο κομμάτι των ανθρώπινων σχέσεων και της χειραψίας και του εναγκαλισμού, νιώθε καλύτερα κάποιος με το να τα κάνει αυτά. Πλέον, ακριβώς, σε ποιο κομμάτι των ανθρώπινων σχέσεων ή σε ποια πρόσωπα θα πρέπει να επενδύσει κανείς? Πολύ ωραία η παρατήρησή σου και νομίζω ότι υπάρχουν πρόσωπα, ίσως το άμεσο οικογενειακό μας περιβάλλον, ώστε να μπορέσουμε να επενδύσουμε. Οι γονείς δηλαδή. Οι γονείς, ακριβώς, άτομα τα οποία βρίσκονται στην ίδια μας την οικογένεια. Ξέρεις, όπως έλεγα και προηγουμένως, πολλές φορές είμαστε εγκλωβισμένοι σε πρέπει των δικών μας οικογενειών, δηλαδή σε καταστάσεις που οι ίδιες μας οι οικογένειες δεν προωθούσαν την ανθρώπινη επαφή. Από εκεί και πέρα είναι λοιπόν πολύ δύσκολο κάποιος να μπορέσει να ξεπεράσει αυτή την κατάσταση. Για να την ξεπεράσει, βεβαίως, τι πρέπει πρώτα? Πρέπει πρώτα να συνειδητοποιήσει την αναπηρία του, γιατί ως ένα σημείο η έλλειψη ανθρώπινης επαφής είναι ένα είδος αναπηρίας. Mm-hmm. Να κάνει την υπέρβαση και από εκεί και πέρα να αποκαταστήσει αυτή τη σχέση με τους οικείους του, ώστε να μην συνεχιστεί αυτό το γαϊτανάκι, γιατί όπως λέγαμε και προηγουμένως, οι οικογένειες ουσιαστικά επαναλαμβάνονται, τα λάθη των οικογενειών επαναλαμβάνονται. Δηλαδή, τα λάθη των γονέων μεταφέρονται στα παιδιά, από τα παιδιά μεταφέρονται στα εγγόνια και ούτω καθεξής. Κάποια στιγμή, λοιπόν, να συνειδητοποιήσουμε την αναπηρία μας και ας αποκαταστήσουμε τη σχέση με τους οικείους μας, γιατί στην εποχή του κορονοϊού είναι πολύ δύσκολο να προτείνουμε λύσεις, για παράδειγμα, οι οποίες να προάγουν, να δυναμώνουν την ανθρώπινη επαφή. Για παράδειγμα, ο χορός θα ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο, αλλά στην εποχή του κορονοϊού είναι κάτι ανέφικτο, ίσως για τη συντριπτική πλειοψηφία των συμπατριωτών μας και όχι μόνο. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν πιο εξειδικευμένα στοιχεία για αυτό που θα σε ρωτήσω, επιστημονικά πλέον στοιχεία. Δεν ξέρω ποιο φύλλο τελικά είναι το πιο ρηγμένο στην κατάσταση στην οποία βιώνουμε, μην μπορώντας να κάνουμε χειραψία, να αγγίξουμε κάποιον. Υπάρχει τέτοιο στοιχείο το οποίο μπορούμε να δώσουμε? Δεν ξέρω. Στη συγκεκριμένη κατάσταση και στη συγκεκριμένη περίοδο, το πιο ρηγμένο φύλλο μάλλον φαίνεται με βάση κάποια έρευνα, με βάση τη συγκεκριμένη πάντα έρευνα, μάλλον φαίνεται ότι είναι οι γυναίκες οι οποίες έχουν στερηθεί και παρουσιάζονται περισσότερο συνειδητοποιημένες απέναντι σε αυτόν τον κίνδυνο. Ωστόσο, γενικώς θα λέγαμε ότι το φύλλο που είναι πιο ρηγμένος προς την ανθρώπινη επαφή είναι μάλλον το φύλλο το αντρικό. Ξέρεις, η ανάγκη της ανθρώπινης επαφής υπάρχει τόσο στα αγόρια όσο και στα κορίτσια. Ωστόσο, τα αγόρια τη στερούνται είτε λόγω κοινωνικών προτύπων, είτε λόγω μιας εσφαλμένης αντίληψης, γενικότερα ότι κάτι τέτοιο θα οδηγήσει σε σύγχυση της ταυτότητας του φύλου, θα λέγαμε. Από εκεί και πέρα όμως οφείλουμε να ξεκαθαρίσουμε το ότι από τη στιγμή που η ανθρώπινη επαφή είναι στοργική, είναι ειλικρινής, αυτό θα οδηγήσει σε μια υγιή αυτοεκτίμηση, στην ανάπτυξη μιας υγιούς αυτοεκτίμησης για το άτομο, σίγουρα θα το οδηγήσει στο να σταθεροποιήσει τη σεξουαλική του ταυτότητα, πράγμα το οποίο γενικότερα θα προάγει και την ψυχική υγεία του ατόμου. Ωραία. Εν καιρό κορονοϊού, τι κάνουμε και κλείνουμε με αυτό, πριν σας αποχαιρετήσουμε, Νικό? Όπως έλεγα και προηγουμένως, ξέρεις, είναι πολύ πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να συνειδητοποιήσουμε σε πρώτη φάση την αναπηρία μας, να μπορέσουμε να συνειδητοποιήσουμε το ότι πρέπει ή ότι η ανθρώπινη επαφή είναι κάτι πολύ πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να την διατηρήσουμε, ή το δυνατόν στα άτομα στα οποία αισθανόμαστε ασφαλείς, είμαστε ασφαλείς, τα άτομα δηλαδή τους οικείους, στο οικογενειακό μας, το άμεσο οικογενειακό μας περιβάλλον, στα άτομα τα οποία συγχρονιζόμαστε εν καιρό πάντα καραντίνας, πάντα κρατώντας τις προφυλάξεις τις οποίες πρέπει να κρατούμε ελευθέρι. Μάλιστα. Νίκο, θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Χρηστικές πάντα οι πληροφορίες που μας δίνεις, οι συμβουλές που μας δίνεις. Σας ελπίσουμε ότι θα το ξεπεράσουμε όλοι μαζί, χωρίς αναγκαλισμούς, χωρίς χειραψίες, με όσο το δυνατό πιο ανώδυνο ψυχολογικά τρόπο όλο αυτό το νέο στάδιο της νέας καθημερινότητας το οποίο βιώνουμε. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια να σου ευχηθώ, Νίκο.